Φίλες και φίλοι αναγνώστες του Aegean News GR, καλώς απόγευμα. Συνεχίζουμε τα ρεπορτάζ σε διάφορα σημεία της πόλης. Συζητάμε με ανθρώπους καθημερινότητας, ανθρώπους συλλόγων, ανθρώπους οι οποίοι πονούν τον τόπο τους και το δείχνουν έμπρακτα με τη δική τους δραστηριότητα. Βρισκόμαστε στο Αλσίλιο της Ανάστασης. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Χάρη Μπαρμπούνη. Έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές, Χάρη, για διάφορα θέματα εδώ της περιοχής και είναι ιδιαίτερα ευχάριστο αυτό το οποίο βλέπω, όπου ύστερα από πάρα πολύ καιρό το τμήμα Πρασίνου του Δήμου με τους χορταράδες αρχίζουν και ξεκινούν και έχουν κάνει μια εξαιρετική, όπως βλέπω, δουλειά. Θα δείξουμε βέβαια και στην κάμερα εδώ τους καθαρισμούς οι οποίοι γίνονται στο Αλσίλιο. Έχουμε εσένα, ο οποίος είσαι πρόεδρος του πολιτιστικού, ξέρεις πολλά περισσότερα, μιας και είσαι εδώ. Θέλω να μας ενημερώσεις έτσι και να μας πεις διάφορα πράγματα και για τους καθαρισμούς, αλλά θα μιλήσουμε στο τέλος και για τις εκλογές οι οποίες έρχονται στο πολιτιστικό της Ανάστασης σε λίγες μέρες. Ναι, Βαγγέλη, μετά από πολύ καιρό και αγώναση έγινε για να καταφέρουμε να έρθει συνεργείο να απομακρύνει τα ξερά πεύκα, γιατί είχαμε γύρω στα 14 ξερά, τελείως ξερά πεύκα, ναι, μου τα έχεις τα δείξει, οποία θα κάνανε ζημιά και στα υπόλοιπα. Αυτό ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, ήδη απομακρύθηκαν, δουλεύουν φιλότιμα τα παιδιά για να τελειώσουν το έργο αυτό και πιστεύω ότι είναι ένα από τα πολύ καλά έργα που έχουν γίνει εδώ στο χώρο μας, στην Ανάσταση. Βέβαια πρέπει να ευχαριστήσω και εσέναν που έχεις ενδιαφερθεί για αυτή την περίπτωση και όχι μόνο για αυτά και για άλλα πράγματα ενδιαφέρεσαι. Δεν ξέρω αν εισακούγεσαι ή όχι, αλλά εγώ ξέρω να πω ότι σε πολύ τακτά διαστήματα είσαι εδώ, ρωτάς τους ενορίτες και τους ψηφοφόρους, αυτοί που τίμησαν την κοινότητα, όλους αυτούς που βγήκαν σύμβολοι στην κοινότητα της Ερμούπολης, οι οποίοι είναι οι περισσότεροι απόντες. Μόνο εσέναν βλέπω και που ας πούμε έναν-δυο σπανίως. Εν πάση περιπτώσει, μιλάω για εδώ, στο χώρο μας. Το καταλαβαίνω. Έτσι, για το χώρο μας. Αν θέλεις να μου δώσεις λίγα δευτερόλεπτα, γιατί ο κόσμος θα νομίζει τώρα ότι το έχουμε φτιαχτό αυτό που κάνουμε. Σε ευχαριστώ για αυτά που λες. Νομίζω ότι είναι υποχρέωσή μου και η υποχρέωσή μας γενικότερα να μιλήσω στον πληθυντικό για να καλύψω και το υπόλοιπο κομμάτι της κοινότητας αλλά και των δημοτικών συμβούλων. Είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε υπηρέτες του κόσμου. Σωστά. Και να μπορούμε να βλέπουμε τα προβλήματα, να τα μεταφέρουμε και να μπορούμε να τα λύνουμε στο μεγαλύτερο διάστημά τους. Και αυτά δηλαδή που βλέπουμε μας ικανοποιούν κατά κάποιο τρόπο. Θεωρούμε ότι δεν μας έχετε ξεχάσει. Έχει βέβαια και άλλα πράγματα να γίνουν. Θα μου τα πεις στη συνέχεια όλα αυτά. Θες να κάνουμε έτσι μια βόλτα, να περιηγηθούμε στο χώρο, να μου λες που ήταν και τα δέντρα τα ξερά. Να κάνουμε και την κουβέντα και να μου λες και ό,τι θέλεις. Έχουν απομακρυνθεί πάρα πολλά. Πολύ ωραία. Πάρα πολλά ξερά. Τώρα ήδη παίρνουν και τα βελόνια. Που αυτά είναι μπαρούτι, έτσι. Πάντως θυμάμαι πριν από λίγο καιρό που τα συζητούσαμε έτσι, σε τι κακή κατάσταση ήταν το Αλσίλιο. Πάρα πολύ άσχημα ήταν, έτσι, όλα ξερά και καφετιά τα πεύκα, δεν είχαν καμία σχέση με αυτό. Και βέβαια ακόμα χρειάζεται δουλειά, έτσι. Ναι, δεν μπορώ να πω, είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτό που γίνεται αυτές τις μέρες. Δουλεύουν εδώ και μια εβδομάδα τα παιδιά και θα είναι ακόμη και όλη την εβδομάδα. Και θα είναι ακόμα κάποιες μέρες για να το φέρουν σε μια καλή κατάσταση. Εδώ υπήρχαν ξερά δέντρα, έτσι. Εκεί κάτω, να θα δεις, η κορμή, είναι εδώ η κορμή. Να το δεις, Βαγγέλη. Βεβαίως. Ξερός κορμός, εδώ. Ναι. Έφυγε. Και εκεί απάνω άλλος ξερός κορμός. Πάντως βλέπαμε πολλά ξερά πεύκα. Άλλα 2-3, ναι, πάρα πολλά. Δεν ξέρω τι συμβαίνει, γιατί ξεραθήκανε. Δεν είναι πάντως το μοναδικό Αλσίλιο που έχει προβλήματα. Όχι, κάποιο πρόβλημα υπάρχει λόγω ανιδρείας. Παίζει ρόλο και ότι δεν είχαμε ισχυρές βροχοπτώσεις. Αυτά εδώ τα δέντρα είναι τουλάχιστον από 80 χρόνια και απάνω. Είναι κρίμα που χάθηκαν, αλλά. Λοιπόν, εδώ κάτω επίσης τεράστια πεύκα χαθήκανε. Φαίνεται άλλωστε από την εικόνα το κενό που υπάρχει. Εύχομαι δηλαδή αυτά να την γλιτώσουν. Δεν γίνεται. Εντάξει, εγώ είμαι χαρούμενος με αυτό που βλέπω, γιατί έχουν απομακρυνθεί τα ξερά. Είναι γεγονός. Τώρα θέλει ακόμα δουλειά. Και να γίνει σωστή δουλειά, να αναπνεύσουν, γιατί από βλέπεις έχει ξερά βελόνια επάνω
τα οποία δεν αφήνουν να αναπνεύσει το δέντρο, Σωστά. να αναπτυχθεί. Τα δείχνουμε και στην εικόνα εμείς. Ναι, δεν αφήνουν να αναπτυχθεί. Πρέπει να φεύγουν όλα αυτά τα πράγματα, γιατί κάνουν λάσπη. Πιάνουν δηλαδή και μετά μουχλιάζουν. Και ίσως από αυτό να γίνεται να η δημιουργείται ιστορία μετά. Ναι, σωστά. Δεν ξέρω, δεν είμαι γεωπόνος. Εντάξει. Πάντως η δουλειά είναι καλή, όπως φαίνεται. Δόξα τω Θεώ, είναι πάρα πολύ καλά. Είμαι πολύ ευχαριστημένος για να λέμε τα σωστά. Ναι. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Εγώ που βρέθηκα το πρωί τα παιδιά και τα ευχαρίστησα και από την πλευρά μου. Δουλεύουν φιλότιμα. Βέβαια. Ξέρεις τι θέλω τώρα από σένα? Θέλω, γιατί σε διώκοψα, θα πεις αυτό που θέλεις, να πάμε σε λίγο να δείξεις εκεί τα ωραία πράγματα που έχεις φτιάξει. Κάτω από τα καναπεδάκια. Εκεί έχεις κάνει φοβερή δουλειά. Εδώ κάτω έκαμε με ένα μονοπάτι, έχω βάλει φώτα. Έχουμε ζητήσει βέβαια και από το Δήμο τα φώτα, τα περιμένουμε, έτσι. Έχουμε ένα σημείο που είναι τελείως σκοτεινό και επικίνδυνο, ειδικά το καλοκαίρι που κυκλοφορούν και φίδια. Μπορεί το βράδυ να είναι κάποιο φίδι να πατήσεις. Ναι. Συνήθως είμαστε με πέδιλο ή με παντόφλα. Έχουμε ζητήσει από το Δήμο τα φωτιστικά της Χελώνες. Ας ελπίσουμε ότι σε λίγες μέρες θα τα έχουμε για να τοποθετηθούν. Είπα, εγώ είμαι διαθεσμένος να τα τοποθετήσω εγώ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έχω μιλήσει και εγώ με τους ηλεκτρολόγους και μου έχουν πει ότι επειδή έχουν τα σχολεία αυτές τις μέρες, μας έχουν βάλει στο πρόγραμμα και θα είναι θετικό να μπουν οι χελώνες στα φώτα. Αυτό εύχομαι. Θα πάμε να δείξουμε και το μέρος για άλλη μια φορά. Βεβαίως. Λοιπόν, πάμε από εκεί. Έλα. Λοιπόν, Χάρη, αυτά τα ωραία δείχνω στον κόσμο, τα οποία έχεις φτιάξει εσύ, τα σκαλάκια, το σημείο που δίνει πρόσβαση στους τουρίστες, σε αυτούς που θέλουν να ανεβούν στα καναπεδάκια. Και οι δρομείς από εδώ περνάνε. Οι δρομείς, βέβαια, το δρομικό κίνημα από εδώ είναι και το σημάδι που υπάρχει εδώ, όπως βλέπουμε. Ναι, πριν από μερικά χρόνια πήρα απόφαση να κάνω ένα μονοπάτι για να υπάρχει πρόσβαση στους κατοίκους που είναι εδώ στην περιοχή, να μπορούν να ανεβοκατεβαίνουν πιο γρήγορα και πιο εύκολα να πάνε στα αυτοκίνητά τους. Και σιγά το τελείωσα. Βέβαια τώρα θέλει κάποια συντήρηση. Έτσι. Λέω κάποιοι ανεβαίνουν από την πόλη κάτω, υδρωμένοι. Έκανα εκεί ένα στασίδι, ένα τραπέζι μαρμάρινο και ένα παγκάκι να μπορεί να κάτσουν να ξεκουραστούν κάτω από το πέφτο. Αυτό μπορούσαμε να κάνουμε. Έτσι προσπαθούσαμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, να προχωρήσουμε να πάμε και εκεί στο τραπέζι. Έλα να το δει, Βαγγέλη. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε εδώ. Εδώ κάναμε τα σκαλάκια. Είναι αυτό που λέμε, ότι όταν αγαπάς τον τόπο σου, προσφέρεις ανιδιοτελώς. Εδώ είχαμε φώτα, είχαμε βάλει φωτισμό, αλλά δεν ξέρω γιατί δεν ανάβουν πια. Να πούμε... Είναι θέμα του Δήμου. Μπορούμε όμως να βάλουμε δυο στήλους, να φυτέψουμε 2-3 στήλους, ας πούμε εδώ, μεταλλικούς, ρε παιδί μου, και να βάλουμε 2 φανάρια, 3, για να ανεβαίνουν ένα φέγγι. Γιατί από αυτό το σημείο και κάτω είναι θεοσκότεινα. Είναι τα φώτα τα οποία έχουμε ζητήσει. Εδώ είναι το επικίνδυνο σημείο. Ακριβώς. Από το σημείο που βλέπετε τον κύριο στο βάθος τώρα, από εδώ, εκεί είναι το και όλος αυτός ο δρόμος από κάτω δεν φωτίζεται καθόλου το βράδυ με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Το καταλαβαίνετε. Παρακολουθείτε το ρεπορτάζ. Αυτό ζητάμε. Λοιπόν, έχουμε ζητήσει από το Δήμο της Χελώνες και νομίζω ότι πολύ σύντομα και αυτό το σημείο θα αναβαθμιστεί. Το βλέπετε εδώ. Λίγο κάτι γίνεται. Ναι. Σε ρώτησα αν και παλαιότερα ο καθαρισμός των πεύκων, έτσι όπως βλέπουμε τώρα, έχει ξαναγίνει τόσο καλός. Δεν είχε γίνει ποτέ, μα ουδέποτε, γιατί εγώ ζω εδώ 70 χρόνια. Λοιπόν, ουδέποτε έγινε αυτού του είδους ο καθαρισμός. Άρα είναι πάρα πολύ καλός ο καθαρισμός που έχει γίνει από τα παιδιά. Είμαι πολύ ευχαριστημένος και μπράβο στα παιδιά και μπράβο σε όλους που ενδιαφερθήκατε να γίνει αυτό το έργο. Πολύ ωραία. Να σε ρωτήσω τώρα, μας έδειξες όλα αυτά τα ωραία. Πάμε στο κομμάτι του πολιτιστικού, της προσφοράς. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος φαίνεσαι ακούραστος, αλλά είσαι αρκετά κουρασμένος. Μεγαλώσαμε. Με ό,τι αυτό συνεπάγει. Το λέω με την καλή έννοια και με τη θετική του πλευρά, έτσι. Έχουμε εκλογές. Ναι, στις 12 Οκτώβρη. Για πες μας λίγα λόγια έτσι για τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Έχουμε εκλογές στις 12 του Οκτώβρη. Είπαμε αν δεν συγκεντρωθούν θα γίνει η δεύτερη. Αν δεν υπάρξει απαρτία, λοιπόν, θα πάμε την επόμενη εβδομάδα. Δηλαδή. Δόξα τω Θεώ, υπάρχει απαρτία. Έχουν συμπληρωθεί και οι υποψήφοι. Και πιστεύω 12 του Οκτώβρη να γίνουν οι εκλογές normal και να τελειώνει και αυτή η διαδικασία.
να αναδειχθεί το νέο Διοικητικό Συμβούλιο. Έχουμε νέο αίμα στο διοικητικό. Ναι, αυτό που με ευχαριστεί είναι είδα νέους ανθρώπους, νέα παιδιά, ανθρώπους που είναι στα πολιτιστικά μέσα, όπως σε τμήματα χορού και διάφορα άλλα. Και αυτό με χαροποιεί ιδιαίτερα, γιατί σου είπα ότι εγώ μεγάλωσα πια να είμαι πίσω από αυτούς, αλλά άλλοι πρέπει να πάρουν τη σκητάλη να μπουν μπροστά. Βέβαια. Έτσι, δεν θέλουμε τίτλους και τίποτα απολύτως. Να βλέπω να πηγαίνουν καλά τα πράγματα και εμείς από πίσω να βοηθάμε. Αυτό θέλουμε. Αγαπάμε τον τόπο μας, βεβαίως, τον δίνουμε τόπο μας και ειδικά την περιοχή μας, την Ανάσταση που δεσπόζει επί του λόγου. Έτσι, και θέλει αναβάθμιση. Θέλει περισσότερη αναβάθμιση. Είναι η Ακρόπολη της πόλης μας. Δηλαδή, λίγο προηγουμένως τώρα που ήρθα με το μηχανάκι και είδα τόσο κόσμο ξένο που καθόταν στο Αλσίλιο, ξέρεις πόσο χάρηκα. Μου δίνει μια πάσα. Ναι. Λοιπόν, θέλουμε μια καντίνα, θέλουμε μια τουαλέτα, κάτι να γίνει. Δηλαδή, το μόνο σημείο που δεν μπορεί να γίνει κάτι, ρε παιδί μου, έρχεται ο τουρίστας, θέλει να πιει ένα αναψυκτικό, ένα παγωτό, ένα καφέ, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει τίποτα. Ναι. Είναι κρίμα, ρε παιδί μου. Ανεβαίνει όλος ο κόσμος, κρουαζιερόπλια, εκατοντάδες άνθρωποι κάθε μέρα ανεβαίνουν. Και δεν έχει κάτι να πάρει κάτι, ο άλλος να πει κάτι, να δροσιστεί, ειδικά το καλοκαίρι. Μάλιστα. Κάτι πρέπει να γίνει, να μας δώσουν μία άδεια για μια καντίνα. Ακόμα και ο σύλλογος σας το αναλάβει. Εντάξει, για να το ζητήσει ο σύλλογος, και λοιπόν, να σου πω κάτι. Να δούμε αν υπάρχει δυνατότητα αυτή. Στο τέλος, ναι, μπορεί και δύο άνθρωποι να βγάλουν μεροκάματα από αυτό το πράγμα. Έχεις δίκιο. Μπορεί να βγάλουν μεροκάματα. Άρα κάτι πρέπει να γίνει και με αυτό. Έχουμε και άλλες μικροεγκρεμότητες. Το ξέρω. Εκεί πάνω από το γηπεδάκι. Το οποίο πρέπει να τα κοιτάξουμε και αυτά. Θα τις δούμε και αυτές σε ένα άλλο λίγο να συμμαζευτούν. Ακριβώς. Έτσι. Βέβαια δεν είναι και ότι καλύτερα παιδιά εδώ, είναι λίγο ζωηρά. Εντάξει, φτιάχνεις, χαλάνε. Αλλά παιδιά είναι, τα συγχωράμε. Ωραία. Για πάμε και στους κυρίους πάνω έτσι να πούμε δύο κουβέντες. Λοιπόν, συνεχίζουμε το ρεπορτάζ. Μάλιστα. Είναι ένα ρεπορτάζ αυθόρμητο, αληθινό και έτσι είναι ωραίο να έρχεσαι σε επαφή με κόσμο τον οποίο γνωρίζεις χρόνια, τον εκτιμάς και σε εκτιμά. Είναι οικογενειακή υπόθεση αυτό το ρεπορτάζ, θα έλεγα. Πριν είχαμε τον κύριο Χάρη Μπαρμπούνη κοντά μας, τώρα έχουμε τον αδερφό του, τον κύριο Δημήτρη. Κύριε Δημήτρη, χαίρομαι ιδιαίτερα που τα ξαναλέμε. Κάναμε μια μικρή αυτοψία με τον Χάρη και είδαμε ότι έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά στο κομμάτι του καθαρισμού φέτος του Αλσιλίου. Και μάλιστα τον ρώτησα αν έχει ξαναδεί τόσο καλή δουλειά να έχει γίνει. Και μου λέει όχι, είναι η πρώτη φορά που βλέπω τόσο καλή δουλειά να έχει γίνει. Ποια είναι η δική σας εκτίμηση? Τι έχετε να μας πείτε? Τι πρέπει να βελτιωθεί από την περιοχή? Θέλει ακόμα καθαριότητα, θέλει ακόμα λίγη δουλίτσα. Πάντως με τους προηγούμενους μήνες που πέρασαν είναι σε γενικές γραμμές καλύτερα, έτσι. Υπάρχει βελτίωση. Είναι μεγάλη και να το πω και καθαρά. Η βελτίωση είναι μεγάλη από τον καιρό που ανάλαβαν κάποιοι άλλοι άνθρωποι. Μάλιστα. Δεν θέλω να πω ονόματα. Τον τελευταίο μήνα μπορούμε να πούμε. 2 μήνες τώρα πάμε πολύ καλά. Το τελευταίο 1,5 να πούμε, δηλαδή υπάρχει... Πάμε πολύ καλά τώρα. 1,5-2 μήνες. Πολύ καλά. Ωραία, δεν έχουμε παράπονο. Πολύ ωραία. Αλλά πρέπει να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Να μην πούμε ότι ναι, ήρθαμε 1, 2, 5, 10 φορές και ο κόσμος ευχαριστημένος και μετά να αρχίζουν τα προβλήματα. Τι περισσότερο έτσι θα ζητούσατε εσείς ως δημότης της περιοχής της Ανάστασης για να αναβαθμιστεί περισσότερο έτσι η περιοχή και ο λόφος γενικότερα? Θα σου πω γιατί μιλάμε τώρα για ένα σημείο το οποίο είναι όχι μόνο Παρθενώνας, είναι κάτι το οποίο έτσι μας χαροποιεί ιδιαίτερα εμείς που είμαστε και από την περιοχή. Για μένα προσωπικά πρέπει να φτιαχτεί ο δρόμος. Έξω από την εκκλησία, από τον αυλόγυρο της εκκλησίας μέχρι του Βαγγέλη στη διασταύρωση, ναι. Είναι επικίνδυνος ο δρόμος, πολλά μηχανάκια του πάρουν και για τα αυτοκίνητα είναι επικίνδυνος. Ο δρόμος θέλει άμεσα να φτιαχτεί. Πρέπει λοιπόν η Δημοτική Αρχή να το φροντίσει επειγόντως. Μάλιστα. Και κάτι άλλο ακόμα. Βεβαίως. Τα φώτα που έχουν χαλάσει, δεν χαλάνε και τα βάζουμε στην άκρη, τα αντικαθιστούμε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι τα σπασμένα καπέλα και τα φωτιστικά τα οποία εδώ και μήνες είναι σε αυτή την κακή κατάσταση. Δεν λέμε να σήμερα, αύριο να έχουν τελειώσει, αλλά εδώ
κοντεύει ένας χρόνος. Μάλιστα. Αδιαφορία τελείως για αυτό το πράγμα. Και γενικά για τον δρόμο. Ο δρόμος είναι επικίνδυνος. Μάλιστα. Πρέπει η Δημοτική Αρχή να το φροντίσει αυτό. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ για τις τοποθετήσεις σας. Να είστε καλά. Λοιπόν, Χάρη, είμαστε στον προαύλιο χώρο της Εκκλησίας και είναι ένα θέμα το οποίο έχουμε θίξει τα τελευταία 2 χρόνια και θα μας πεις περισσότερα. Δείχνω εδώ στην εικόνα το σημείο το οποίο λείπει μπετό, έτσι, Ναι, είναι λάκκος. Είναι λάκκος και λιμνάζουν τα νερά. Έχει ανέβει άσφαλτος επάνω και εδώ όταν βρέχει το νερό λιμνιάζει και πρέπει να πας από το δρόμο. Ναι. Έρχεται ένα αυτοκίνητο που μπορεί να σε χτυπήσει. Άρα πρέπει δηλαδή πόσα κυβικά μπετό χρειαζόμαστε εδώ. Κοίταξε, τι να θέλει, μωρέ. 1,5 κυβικό μπετό. 1,5 κυβικό μπετό και το φτιάξαμε. Θα γίνει ένα υποτυπώδες πεζοδρόμιο. Νομίζω ότι φέτος έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε γιατί πέρυσι τα μπετά πέσαν στα λαζαρέτα. Εντάξει. Όχι, καλώς έπεσαν. Αρκεί να προγραμματιστεί. Ναι, να προγραμματιστεί να πέσει αυτό το κομμάτι. Ακριβώς. Και ό,τι άλλο χρειάζεται. Ναι, είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Ναι. Έτσι, δόξα τω Θεώ με το νερό καλά πάμε, δεν το ξαναλυσέψανε. Ναι, ευτυχώς. Ναι. Ευτυχώς. Γιατί η κάμερα δουλεύει από πάνω. Και αυτό ήταν τότε επί Λιβαδάρα που το είχαμε κάνει πολύ καλό. Αυτό πολύ έχει καλό. βοηθήσει πολύ. Έρχεται ο κόσμος, παίρνει νεράκι, δουλεύει η κάμερα και έτσι πολύ ωραία. Κάπου έχουν σφίξει λιγάκι. Τα γάλατα. Ναι, για να μην πω κάτι άλλο. Λοιπόν, δεν χρειάζεται. Προχωράμε. Και εδώ αναβαθμίστηκε το σημείο με το γήπεδο που έγινε. Χρειαζότανε. Εντάξει, εδώ να δούμε πότε θα ξεκινήσουμε. Εδώ κλέψανε οι γνωστοί άγνωστοι το φωτοβολταϊκό και το φως. Κακώς, οι γνωστοί άγνωστοι Μάλιστα. που όλοι τους ξέρουν, τους καμαρώνουν και τους ενισχύουν. Ξέρω τι λέω. Μάλιστα. Εδώ κάποια στιγμή πρέπει να ξεκινήσει η δεύτερη παρτίδα. Ακριβώς. Να συγκεντρωθούν τα εγκαταλελειμμένα αυτά αυτοκίνητα. Εδώ έχει καταντήσει. Εντάξει, το έχουμε πει ένα εκατομμύριο φορές. Είπε ο αντιδήμαρχος καθαριότητας ότι θα μου έχει νέα την ερχόμενη εβδομάδα. Εδώ στην περιοχή μας είναι 3 αμάξια έτσι. Έτσι. Και εκείνο εκεί το αμάξι κόβει και την πρόσβαση στον δρόμο. Μάλιστα. Λοιπόν, ένα αυτό. Πάει. Έχουμε εδώ ένα θέμα που είναι σοβαρό. Για το σίδερο. Ακριβώς. Αλλά το σίδερο υπήρχε και το χάσαμε. Είχαμε κανονίσει εγώ με τον πρόεδρο του να μιλήσω πάλι για τους γνωστούς άγνωστους. Ναι, της δημοτικής κοινότητας. Γιατί είχαμε πει εδώ το σίδερο, για να μπει στο σημείο εδώ, όπως θα δείτε στην κάμερα εδώ, γιατί είναι επικίνδυνο για τα παιδιά. Βαγγέλη. Το σίδερο όμως εξαφανίστηκε. Το είχαν βάλει εδώ. Ναι, το θυμάμαι. Εδώ, ούτως ώστε να μην φεύγουν τα παιδιά, να βγαίνουν στον δρόμο. Παιδιά είναι. Εξαφανίστηκε το σίδερο. Και εξαφανίστηκε. Και εδώ και στο σημείο εδώ που σας έδειξα. Ήταν ένα εμπόδιο να μην βγαίνουν απότομα. Και εδώ ακριβώς. Απ' έξω. Ήταν ασφάλεια αυτό το πράγμα. Βέβαια, έχεις δίκιο. Τώρα, εντάξει, ένα σίδερο τι είναι. Θα το φτιάξουμε, θα μου πεις πόσα. Είναι 2 ιτζό να πούμε 4 μέτρα. Θα μου δώσεις εσύ χαρακτηριστικά και θα το φτιάξουμε. Αλλά τι θέλει, δεν θέλει βύσματα. Ναι. Θέλει να φέρουν τόρνα με τρυπάνι χοντρό. Ναι, για να γίνουν οι να βάσεις. γίνει τρύπα, να πάει κάτω. Να μπει χοντρύτερη σωλήνα και μέσα εκεί να μπει αυτό το σίδερο. Κατάλαβα. Τέλος πάντων, εδώ το γήπεδο, ό,τι κοινά γίνει έδωσε ζωή. Δόξα τω Θεώ. Κάθε μέρα έχουμε κόσμο. Έχουμε νεαρούς, δόξα τω Θεώ. Μα αυτό θέλουμε. Αθλοπαιδείες, ο κόσμος στα γήπεδα. Να εκτονώνονται η νεολαία. Θέλει χώρους έτσι, να παίξει, να εκτονωθεί. Έτσι. Χάρη μου, συμπληρώσαμε σχεδόν ένα 20 λεπτό με τις τοποθετήσεις σου. Είμαστε πάντα κοντά στους δημότες. Το κάνουμε για άλλη μια φορά. Και έτσι καλά έκανες. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την συνέντευξη. Εύχομαι ο Σύλλογος να πάει στο δυνατόν καλύτερα, να ανδρωθεί, να γιγαντωθεί, να μπει νέο αίμα όπως είπες και να συνεχίσουν αυτό που έχεις αφήσει εσύ ως παρακαταθήκη, γιατί πραγματικά είσαι ένα υπόδειγμα, ένα παράδειγμα προς μίμηση. Εγώ το λέω με την εκτίμηση που σε ξέρω από παιδάκι. Κοίτα, μου αρέσει και το κάνω. Δεν μου το επιβάλλει κανείς. Πάμε εδώ μας Αντώνη. Τι κάνετε, καλή βόλτα, τα λέμε εδώ με τον πρόεδρο. Όλα καλά, μια χαρά. Μια χαρά. Μου λες. Θέλουμε να γίνεται κάτι θετικό εδώ κάμω, έτσι. Και ο Σύλλογος, ήδη τώρα είχαμε κανονίσει να κάνουμε μια εκδρομή, τελικά δεν μαζευτήκανε, ενώ μια ζωή μας λένε έλα δεν θα κάνετε κάτι. Δεν έγινε τίποτα. Πάμε παρακάτω. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χάρη μου. Στο επόμενο. Αυτά, Βαγγέλη, και ευχαριστώ πολύ που ενδιαφέρεσαι για τα κοινά της περιοχής μας. Ευχαριστούμε πολύ, Χάρη μου.